Στο σημείο αυτό να σας πω ότι η απόσταση μεταξύ των δύο κλωστών θα πρέπει να είναι τέτοια ώστε να χωράει το μέγεθος της πέτρας. Καθώς δένουμε δηλαδή, κάνουμε την πλέξη, η πέτρα θα πρέπει να χωράει ανάμεσα στις κλωστές των 40 εκατοστών. Στο σημείο αυτό, αφού έχεις τελειώσει την θήκη όπου θα μπει η πέτρα σου μέσα, πάρε τις δύο πρώτες κλωστές και ένωσέ τες με έναν απλό διπλό κόπο, ο οποίος θα είναι πολύ σφιχτός. Το ίδιο κάνει και από την από πίσω μεριά.